Χαίρετε, πάλι είμαι ο Ανδρέας. Είμαστε στο podcast μας, το Mind Your Own Business. Καταρχάς να πούμε στα εκατομμύρια των μελλοντικών μας οπαδών, πατήστε like, πατήστε subscribe, κρατήστε την αγάπη να έρχεται. Βλέπετε ότι βελτιωνούμαστε, βλέπετε ότι καλυτερεύουμε. Όσο περισσότερο μας αγαπάτε, τόσο περισσότερα πράγματα μπορούμε να κάνουμε και εμείς. Σήμερα έχουμε την χαρά, την τιμή, τέλος πάντων, να έχουμε έναν άνθρωπο μαζί μας, ο οποίος κάνει πάρα πολλά πράγματα. Πολυσχηδής, αν επιτρέπετε η έκφραση, σε πολλά διαφορετικά τομείς, τέλος πάντων. Ο κ. Πανίκος Ευρυπίδης, έτσι προφέρεται, ή Ευρυπίδου. Πανίκος Ευρυπίδου. Ευρυπίδου. Στα αγγλικά είναι Euripides. Σωστό. Ο οποίος, έχω το βιογραφικό μου σας μπροστά μου, να τα πω έτσι εντάχει, να τα πείτε εσείς ξέρετε καλύτερα, νομίζω. Ξεκινήσατε από την Αμερική, δουλέψετε στην Αμερική διαχειριστής έργου στην Exxon. Μετά ήρθατε στην Κύπρο και μετά είχατε μια μεγάλη, αρκετά μεγάλη μάλλον ταυτόχρονη παρουσίαση στον ΚΟΑ. Ήμουν στον ΚΟΑ για 16 χρόνια. Ναι. Και μετά βλέπω από το 2007 και μετά σε 1, 2, 3, 4, 5 έργα σε αραβικές χώρες. Πολύ περισσότερα, Πολύ περισσότερα, αλλά 5 θέσεις βλέπω. 5 θέσεις εννοείται, 5 εταιρείες. Και που το Ιούνιο του 2018 μέχρι σήμερα είσαστε ο Γενικός Διευθυντής, φαντάζομαι, ξεκινήσατε κιόλας. Μάλιστα. Του P. Euripides and Associates Limited, που είναι το αρχιτεκτονικό στο γραφείο. Μάλιστα. Και ταυτοχρόνως είσαστε ένας κύριος ο οποίος συμμετείχετε στην Ολυμπιάδα στη Μόσχα με την Κυπριακή Ολυμπιακή Ομάδα στο Τζούτο. Μια χαρά. Οπότε να προσέχω τι λέω, γιατί μπορεί να μην κάνετε λαβές. Και ήσασταν και προπονητής στη Σεούλ. Ναι. Nice. Και την περίοδο είσαστε μέλος, μάλλον αντιπρόεδρος. Εννοείται την περίοδο την αθλητική. Ναι, είναι αθλητική. Ξεκίνησα σαν αθλητής στην Μόσχα, στον Τζούτο. Και στη συνέχεια ήμουν ομοσπονδιακός προπονητής στην Ολυμπιάδα της Σεούλ. Άρα, είπατε εντάχει προφανώς, αλλά έτσι να σας γνωρίσουν και λίγο παραπάνω ένας άνθρωπος που έκανε πάρα πολλά πράγματα. Πότε θα ξεκινήσετε, γιατί ξεκινήσετε, τι τέλος καταλήξετε, γιατί ασχοληθήκατε, είτε με το αθλητικό κομμάτι, όχι και με το αθλητικό κομμάτι, και με το επαγγελματικό. Βασικά ξεκίνησα σαν φοιτητής από την Αμερική, τέλειωσα το E&M, το Πανεπιστήμιο. Από εκεί με είχε προσλάβει η Exxon Research and Engineering μαζί τους. Έκανα 2 χρόνια στην NASA σαν μηχανικός της NASA, με την Exxon. Συνέχισα με την Exxon. Κατά τη διάρκεια εκείνη ήμουν και αθλητής τα φοιτητικά μου χρόνια. Είχα κερδίσει το πρωτάθλημα South Texas. Εκεί με καλέσαν στην Εθνική στην Κύπρο και έλαβα μέρος και με την εθνική ομάδα σε διάφορους αγώνες διεθνείς και άλλους. Κατά τη διάρκεια των σπουδών μου συνέχισα να αθλούμε και έτσι είχα και κάποιες άλλες επιτυχίες στην Αμερική. Αν μου επιτρέπετε, συγγνώμη. Ναι. 1980, 85, 79, δεκαετία του 80, ας πούμε, ήσασταν φοιτητής στην Αμερική, κάτι το οποίο, έτσι καταλαβαίνω τουλάχιστον, δεν ήταν τόσο σύνηθες για την Κύπρο, τέλος πάντων. Δεν τέλος και προηγήψη. Να σας πω, ένας φίλος είχε πάει στο πανεπιστήμιο το συγκεκριμένο και μας προσέλκυσε. Πάντα ήθελα να πάω Αμερική, εν πάση περιπτώσει. Και πρέπει να πω ότι ενθουσιάστηκα με την ιδέα της Αμερικής και ήταν αμέσως μετά από τον πόλεμο στην Κύπρο. Ήμουν στις καταδρομές τότε και μόλις δεν μας είχαν απολύσει ακόμα, έπρεπε να βγάλουμε εγγραφή για να απολυθούμε. Βγάλαμε εγγραφή και μαζί με εκείνον τον φίλο ταξιδέψαμε μαζί και πήγαμε στην Αμερική και πραγματικά δεν το έχουμε μετανιώσει ποτέ. Σωστό. Και μετά από την περίοδο τέλος πάντων, ασχοληθήκατε με πάρα πολλά project και στην Κύπρο και σε αραβικές χώρες. Πώς και προεκύψαν τα όλα πράγματα, ή ήταν απλώς προτάσεις που έρχονταν? Κοιτάξτε, όταν ήρθα στην Κύπρο, ανέλαβα σαν διευθυντής των τεχνικών υπηρεσιών στον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού, λόγω και της αθλητικής μου προϋπηρεσίας, αν μπορώ να το πω. Στη συνέχεια, ενώ ήμουν με τον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού, μου έγινε μια πρόταση για να πάω στο Ντουμπάι. Και ξεκίνησα, έκανα τη μεγάλη, ας το πούμε, αλλαγή. Ήταν τα παιδιά μου σπουδάζαν τότε στο εξωτερικό, οπότε χρειάζομαι λίγο να ξαναδώ τα οικονομικά μου. Και I took the challenge, πήγα στο Ντουμπάι. Πολύ γρήγορα προχώρησα στις διάφορες θέσεις, ενώ ξεκίνησα σαν
business development manager. Στη συνέχεια έγινα director στη Σαουδική Αραβία για μια εταιρεία πολυεθνική. Και από εκεί έγινα headhunted σε άλλη πολύ μεγάλη εθνική εταιρεία. Και στη συνέχεια πάλι με headhunting με πήρα στην Aljaber, η οποία είναι μία από τους μεγαλύτερους conglomerates, αν όχι μεγαλύτερη, στην περιοχή. Okay. Και φαντάζομαι επειδή στο Ντουμπάι που τον καιρό που ήταν η παλιά φωτογραφία που ήταν ένας πύργος μόνο σε σχέση με το... Είχα πάει όταν το Ντουμπάι ξεκινούσε να ανεβαίνει πάρα πολύ και ξαφνικά έγινε η πτώση, έγινε η κρίση και κόψα μέσα στην κρίση. Εννοείται τώρα το 2000... Όχι, το 19. Κόψαμε στην κρίση. Ναι, και εκεί με την εταιρεία που ήμουν προσπάθησα και τους βοήθησα πάρα πολύ να ξεφύγουν από εκείνη την κρίση. Αυτόν εκτιμήθηκε ιδιαίτερα και γι' αυτόν και προχώρησα με τις διάφορες προαγωγές. Μάλιστα. Άρα. Και στο αθλητικό σας κομμάτι, αθλείς του που πάντα φαντάζομαι. Από μικρός, πολύ μικρός, ασχολούμαι με πολεμικές τέχνες. Με τράβηξε σε κάποιο στάδιο τον τζούντο. Συνέχισα τον τζούντο, ιδιαίτερα στο στρατό. Εκεί γνώρισα τον τότε προπονητή, τον κύριο Κίκο Λανίτη, ο οποίος πραγματικά μας ενέπνευσε και είχαμε δοθεί, ας το πω, κυριολεκτικά για μερικά χρόνια στο άθλημα. Φαίνεστε πάρα πολλά πράος, κύριος. Φαντάζομαι σε μια άγρια πλευρά που καταναλώνετε πάνω στο άθλημα σας. Μην παρεξηγήσετε. Είμαι πάντα ηρεμός, ό,τι και να συμβαίνει. Και τα τελευταία χρόνια ήρθατε και ξεκινήσατε το γραφείο σας. Ναι, μετά από το tenure, την περίοδο που έμεινα κάπου 12-14 χρόνια στο εξωτερικό, ιδιαίτερα στο Ντουμπάι, Σαουδική, εκεί είχα κάνει τα μεγαλύτερα έργα που μπορεί κάποιος να φανταστεί. Δεν έχει κάτι που χτίζεται και δεν το χτίσαμε, ας το πούμε έτσι. Με εκείνη όλη την εμπειρία, όταν επέστρεψα στην Κύπρο, σιγά σιγά μου ζητήθηκε να βοηθήσω σε κάποια έργα και έκανα το γραφείο μου. Το οποίο το γραφείο μας προσφέρει έτσι ιδιαίτερες υπηρεσίες, πέραν από το αρχιτεκτονικό, την πολιτική μηχανική. Η αιχμή του δώρατος του γραφείου είναι το διαχείριση έργων, το project management και το program management. Εκεί διαφέρουμε στο γεγονός ότι πέραν από το αισθητικό και το κατασκευαστικό μέρος, δίνουμε ένα added value στον πελάτη, που θα πάρει έναν έργο επιτυχημένο με προσθέτει αξία λόγω της ποιότητας, του χρόνου και της χρόνου, ποιότητας και κατασκευής. Ναι, με το program management τι εννοείται? Program management είναι ένα μέρος του project management, το οποίο ελέγχει όλους τους παράγοντες οι οποίοι συμβάλλουν σε έναν έργο με προγραμματισμό. Είναι το τι ονομάζουμε planning. Θεωρούμε ότι δίνουμε τέτοιο planning στο έργο, ιδιαίτερα στα μεγάλα έργα τα οποία είναι αρκετά πολύπλοκα και δύσκολα και έχει πάρα πολλούς παράγοντες και από κατασκευές και από συμβούλους και από εξειδικευμένα συνεργεία. Έναν οργανωμένο πρόγραμμα, το οποίο παρακολουθούμε εντελεχώς, με εξαιρετικά αποτελέσματα στο τέλος της ημέρας. Το τι λέμε είναι ότι if you plan it correctly, the project becomes like a dream. If you don't plan it, then the project becomes like a nightmare. Σωστό. Και πάλι να αλλάσω θεματάκια, αλλά εσείς ασχοληθείτε με πολλά πράγματα, οπότε έχω πολλά πράγματα να σχολιάσω. Στην αθλητική σας την καριέρα πήγατε σε δύο Ολυμπιακούς. Ναι, σωστό. Στη Μόσχα και στη Σεούλ. Ναι. Πώς ήταν η εμπειρία στη Μόσχα την περίοδο της Σοβιετικής Ένωσης? Ναι, ήταν πάρα πολύ challenging, γιατί πραγματικά έφυγα από την Αμερική και πήγα στη Μόσχα. Σωστό είναι αυτό. Εβάλα σας. Και η Αμερική είχε μποϊκοτάρει τους αγώνες. Και αντιλαμβάνεστε ότι ήταν μια δύσκολη περίοδος από την Αμερική να φύγω να πάω Μόσχα. Και επιστρέφοντας πίσω, ενώ περίμενα ότι θα είχα έντονες αντιδράσεις, του αντίον μου πήραν και συνεντεύξεις, με βάλαν και σε περιοδικά κλπ. Διότι ο κόσμος της Αμερικής δεν ήταν εναντίον στην Αμερική από το να λάβει μέρος. Ήταν το κράτος, η κυβέρνηση, ας το πούμε. Ήταν επίσημη αποφάση, δεν ήταν λαϊκή. Ο κόσμος, ας το πούμε, ο λαός, ήταν πολύ θετικός στο να. Δεν ήθελαν δηλαδή οι Ολυμπιακοί να αναμειχθούν με τα πολιτικά. Και που πήγαινε, ας πούμε, τώρα μέσα στο μυαλό μας πήγαινε σαν το παραμύθι, ας πούμε, πήγαινε στη Σοβιετική Ένωση. Ήταν τόσο μεγάλες διαφορές όπως το νομίζουμε ή απλώς το παραπάνω η ιδέα που είχαμε στο νου μας? Εννοείται για την Μόσχα, ναι, για τους Ολυμπιακούς. Σας πω. Με τη Σεούλ που είναι πιο δυτικό κράτος. Να σας εξηγήσω.
Είμαστε η πρώτη ομάδα, ολυμπιακή ομάδα, που πήγε σε Ολυμπιακούς Αγώνες. Η πρώτη που πήγαμε σε καλοκαιρινούς Ολυμπιακούς Αγώνες. Ήταν έναν όνειρο για μένα να βγω πάνω στο τατάμι και να είναι όλος εκείνος ο κόσμος από γύρω και να αγωνιστούμε σε τέτοιο επίπεδο αγώνων. Η Μόσχα εκείνη την εποχή ήταν μια άλλη Μόσχα, δεν έχει σχέση με τη σημερινή Μόσχα. Πρέπει να πω ότι μας εκαλωσορίσαν με υπερβολικό τρόπο. Οι εγκαταστάσεις ήταν εξαιρετικότατες και γενικά περάσαμε 15 μέρες, σχεδόν 20 μέρες. Πολύ καλά το είπες, σαν έναν όνειρο. Δηλαδή, ζεις τότε εκείνη την εποχή και νομίζεις, ξεχνάς ότι υπάρχει ο υπόλοιπος κόσμος και νομίζεις ότι όλα έχουν να κάνουν με τον αθλητισμό. Και φαντάζομαι με τους κυρίους και κυρίες που ήταν η αποστολή, κρατήσετε επαφές ή κρατάτε επαφές ακόμα? Έχουμε δημιουργήσει φιλίες οι οποίες είναι παραπάνω και από συγγενικές. Δηλαδή, μέχρι σήμερα έχουμε και έναν οργανισμό ο οποίος ονομάζεται όλοι, Olympians, δηλαδή οι συμμετέχοντες στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Πρόεδρος είναι ο κύριος Παπακώστας. Εγώ είμαι γενικός γραμματέας. Και προσπαθούμε να βοηθήσουμε και τους άλλους αθλητές οι οποίοι έχουν πάει σε Ολυμπιακούς Αγώνες και όχι κατά ανάγκη να έχουν κερδίσει μετάλλια ή κάτι, πώς να τους βοηθήσουμε να συμμετέσχουν στην κοινωνία και να μπορέσουν να επιβιώσουν εκτός αθλητισμού. Ωραίο. Και ήσασταν και στη Σεούλ σαν προπονητής? Στη Σεούλ πήγα σαν ομοσπονδιακός προπονητής. Τι τα διαφορές είδατε? Η διαφορά από το να είσαι αθλητής από το να είσαι προπονητής είναι πολύ μεγάλη. Αθλητής είσαι εκείνος ο οποίος αγωνιάς την επόμενη μέρα να αγωνιστείς και αγωνίζεσαι και περιμένει να δεις το αποτέλεσμα. Ο προπονητής πρέπει να προετοιμάσεις μια ολόκληρη ομάδα με πολλά προβλήματα. Ο κάθε individual, το κάθε άτομο είναι ξεχωριστός χαρακτήρας από τον άλλον. Ο κάθε ένα πρέπει να το διαχειριστείς με διαφορετικών τρόπων. Ήταν ένα μεγάλο μάθημα management, θα έλεγα. Ωραίο. Και φαντάζομαι να απολαύσετε περισσότερο στους πασταθλητής. Βέβαια. Και οι δύο περιπτώσεις ήταν εξαιρετικότατες. Προφανώς και κατά τη διάρκεια των χρόνων αλλάζουμε τα πράγματα που ασχολείς του, γιατί αλλάξετε παραστάσεις, αλλάξετε ζωές, ας πούμε, καταλαβαίνετε πως το καθημερινότητα. Εξελιχτείτε και σαν άτομο. Αναφίβολα. Αν πρέπει να διαλέξετε, 5 γεγονότα, περιόδους, πράγματα που σας βοηθήσαν να αλλάξετε ή να βελτιώσετε ή να διαφοροποιήσετε κάτι που το βλέπετε έτσι, αλλά τελικά ήταν αλλιώς. Τι θα λέγετε? Κοίταξε, μεγάλη διαφορά στη ζωή μου και θα πω και το χαρακτήρα έκαμε όταν πήγα Αμερική. Δηλαδή, εξέφυγα από έναν κόσμο ευρωπαϊκό που ήξερα και πήγα σε έναν άλλον κόσμο. Θα πρέπει να εξηγήσω ότι όταν πήγαμε Αμερική, εγώ πήγα Αμερική με $50 στην τσέπη. Δεν είχα παραπάνω λεφτά, διότι μετά από τον πόλεμο, αν δεν το ζεις, εσύ είσαι μικρός βέβαια, αλλά εκείνη η εποχή η οικογένεια μου όλη είχε φύγει, ήταν Αγγλία, εγώ ήμουν μόνος μου στρατών, έπρεπε να φύγω από εκεί και να πάω Αμερική. Οπότε ήταν θέμα επιβίωσης, αναγκάστηκα να κάνω πράγματα που υπό κανονικές συνθήκες δεν θα έκανα. Δηλαδή, δούλεψα δουλειές σκληρά κλπ. Απεφύτησα. Άρα, εκείνο ήταν ένα κομμάτι το οποίο they built κάποιο χαρακτήρα. Από εκεί και πέρα, ο αθλητισμός ήταν ένα πολύ μεγάλο μέρος της ζωής μου επίσης, το οποίο μου έδωσε κάποια άλλα κίνητρα, κάποια άλλη αντίληψη του κόσμου, το οποίο με βοήθησε εξαιρετικά και εκείνο. Μια άλλη περίοδος της ζωής αρκετά, επειδή μου είπες 5, ήταν η εποχή που ήμουν στον ΚΟΑ, το οποίο έκανα σχεδόν 16 χρόνια, γνώρισα πάρα πολύ κόσμο, κάναμε όλα τα αθλητικά έργα που είχα γίνει στην Κύπρο ή που υπάρχουν μέχρι σήμερα, το 90% ήταν επί εποχής μου που είχα γίνει. Και πρέπει να πω ότι ένας τομέας ο οποίος μου έδωσε πάρα πολύ background επίσης, ήταν ότι ήμουν ο Γενικός Γραμματέας της ΣΥΚΟΑ. Ήταν η συντεχνία των υπαλλήλων του ΚΟΑ. Ήμουν για 10 χρόνια νομίζω περίπου. Εκεί, λόγω του ότι παρακολουθούσα αρκετά σεμινάρια και αυτά για human relations, ανθρώπινες σχέσεις, πραγματικά με βοήθησε πάρα πολύ στο να διαχειρίζουμε κόσμο. Και το έχω χρησιμοποιήσει από εκεί και πέρα. Και στην καριέρα στην υπόλοιπη. Ναι. Το επόμενο βήμα ήταν που πήγα Ντουμπάι. Εκεί ξεκίνησε μια άλλου είδους καριέρα, η οποία μου έδωσε τη δυνατότητα να ασχοληθώ με έργα μοναδικά στον κόσμο και σε μέγεθος και σε είδος.
Κάναμε theme parks, κάναμε ουρανοξύστες, κάναμε γεφύρια, κάναμε δρόμους, λίμνες, πράγματα τα οποία δεν μπορεί να βρεις κάπου αλλού. Κάναμε έργα μέσα στη θάλασσα, έκαμε το Abha Airport στη Σαουδική Αραβία. Πολύ complicated και πολύ δύσκολα έργα, τα οποία βεβαίως είχα εξαιρετικές ομάδες. Οι εταιρείες με τις οποίες εργάστηκα ήταν από τις καλύτερες στον κόσμο, όλες οι εταιρείες που είχα εργαστεί. Μου έδωσε μια εμπειρία μοναδική, την οποία αυτή είναι που φέρνω στο γραφείο μας εδώ, την Euripides Associates, διότι προσφέρουμε υπηρεσίες αρχιτέκτονα, πολιτικού, μηχανικού, αλλά το ότι προσφέρουμε και το project management, τη διαχείριση δηλαδή του έργου, όσο πιο μεγάλο το έργο είναι, τόσο πιο πολύπλοκο, αλλά τόσο πιο καλό για μας, γιατί εκεί φαίνεται καλύτερα οι υπηρεσίες μας. Ναι. Ξεκινήσατε ένα γραφείο πριν κάποια χρόνια στην η κουλτούρα της χώρας μας, η νομοθεσία της χώρας μας, η κοινωνία εν γέννη, η τεχνολογία. Τούτα πράγματα έχετε να συγκρίνετε, να το πω έτσι, και με άλλες κουλτούρες. Είναι κάτι που βοηθήσαν σας, σας βοηθήσαν, δυσκολέψαν σας, προβληματίσαν σας. Κοίταξε, έχει τις ιδιαιτερότητες της η Κύπρος, πρέπει να πούμε. Θα έλεγα όμως ότι το ΕΤΕΚ κάνει μια εξαιρετική δουλειά στο να προωθήσει το επάγγελμα και να λύσει αρκετά προβλήματα. Η ΔΕ κυβέρνηση με τις τελευταίες αναβαθμίσεις που έκαμε σε συνεργασία με το ΕΤΕΚ, το digitization των αιτήσεων κλπ. Και αυτόν, παρόλο που έχουμε δυσκολευτεί κάπως στην αρχή που να κατανοήσουμε πώς μπορούμε να το λειτουργήσουμε, τον υπόδαμο και όλα αυτά τα εργαλεία, πρέπει να πω ότι αποδίδει. Άρχισε και αποδίδει ακόμα πολύ καλύτερα από ό,τι ανέμενα. Θεωρώ ότι είμαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο, το οποίο όμως είναι προς την ορθή κατεύθυνση. Είσαστε ευχαριστημένος με την πορεία της εταιρείας σας τώρα? Ήσασταν και που νομίζετε? Κοίταξε, αν εννοείται για το γραφείο. Ναι, το γραφείο μας βρίσκεται σε μια καλή κατάσταση. Δεν είναι ότι έχουμε στην Κύπρο και τα τεράστια έργα. Όμως έχουμε αναλάβει κάποια έργα αρκετά σημαντικά, τα οποία μας δημιουργούν και μας το ενδιαφέρον. Δηλαδή, εμένα αυτό το οποίο μου αρέσει είναι ότι σηκώνομαι το πρωί και αγωνιώ να πάω στο γραφείο να συνεχίσω τη δουλειά που έκανα. Οπότε αυτό είναι το σημαντικό. Χαμογελώ γιατί καταρχάς είχα μια... Άρα εξηγάτε μας ότι προσφέρετε σαν γραφείο και κάτι περισσότερο από έναν τυπικό, να το πω έτσι, ή έναν οποιοδήποτε άλλο, να μην μπαίνουμε σε συγκρίσεις. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να κάνει ένα έργο, όχι ένα σπίτι, αλλά ένα πιο μεγάλο έργο. Τι κερδίζει ο ερχόμενος κοντά σας σε σχέση με κάποιο άλλο? Κοιτάξτε, δεν θα πω ότι τα άλλα γραφεία δεν είναι καλά. Όλα τα γραφεία έχουν την ειδικότητα τους και το ένα γραφείο μπορεί να είναι καλύτερο από το άλλο κλπ. Εμείς το τι λέμε είναι σαν γραφείο μπορούμε να προσφέρουμε άριστη αρχιτεκτονική εργασία, άριστη πολιτική μηχανική, αλλά εκείνο το οποίο είναι το added value που δίνουμε είναι στη διαχείριση του έργου λόγω των εμπειριών των οποίων έχουμε, που μπορούμε να προσθέσουμε στο έργο εκείνο το κάτι άλλο που απλή παρακολούθηση του έργου, επίβλεψη δηλαδή κλπ. Δεν θα το δώσει. Εμείς θα πάμε ένα βήμα πιο κάτω να δώσουμε αυτή την διαφορετικότητα. Μάλιστα. Και είπατε πριν ότι ξυπνάτε και πάτε με την όρεξη σας πάντα στο γραφείο. Ποιο πράγματα? Πρώτον, αν έπρεπε να διαλέξετε ένα πράγμα που σας βοήθησε να πετύχετε όλα τα πράγματα, τι θα ήταν? Και δεύτερον, γιατί ξυπνάτε, μην με παρεξηγήσετε, μετά από τόσα χρόνια δουλειάς, γιατί ξυπνάτε με όρεξη κομμάτι, δηλαδή δεν πειράζει και πάμε ως το μεσημέρι να πάμε σπίτι? Κοίταξε, πιστεύω ότι εκείνο το οποίο το έναν, και να μην πω το μοναδικό, αλλά έναν από τα πιο σημαντικά, είναι η διαχείριση των ανθρωπίνων σχέσεων, το human relations. Θεωρώ ότι για οποιονδήποτε θα κάνει μια εταιρεία ή θα δουλέψει κάπου, αυτό είναι το πλέον σημαντικό αντικείμενο το οποίο πρέπει να ενδιατρύψει και να το καταλάβει καλά. Τα έργα δεν γίνονται μόνα τους, γίνονται με ανθρώπους. Άρα η ανθρώπινη σχέση είναι το πλέον σημαντικό στοιχείο που πρέπει να έχει ένας διευθυντής, ένας manager, ένας project manager. Άρα λέτε ότι δουλέψετε ή είχατε ή και τα δυο
καλή σχέση με τους πλήστους που δουλέψετε μαζί. Δεν είναι κατά ανάγκη ότι η σχέση του πρέπει να είναι καλή. Επαγγελματική σχέση. Ναι, η ανθρώπινη σχέση όμως είναι πολύ σημαντική. Σημαίνει ότι πρέπει να είσαι, ξέρω εγώ, φίλος με όλους. To make an omelette you have to break eggs. Σωστό. Αλλά πρέπει να αντιλαμβάνεσαι πότε και πού και πώς διαχειρίζεσαι τα συγκεκριμένα άτομα. Εάν υπάρχει μια κρίση, πώς θα τη διαχειριστείς, πώς θα αντιμετωπίσεις ένα συγκεκριμένο πρόβλημα ενός ανθρώπου και ανάλογα. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι ένας τομέας, κατά την άποψη μου, πολύ μεγάλος, αλλά εκείνος ο οποίος θα μπορέσει να τον αφομοιώσει αρκετά καλά, δεν μπορεί να μην πετύχει στη ζωή του. Και τι σας βοηθά να ξυπνάτε με όρεξη? Creativity. Okay. Δηλαδή, όταν έχω έναν έργο και έχω κάτι στο μυαλό μου που σκέφτομαι πώς θα κατασκευαστεί, πώς θα προχωρήσει κλπ. Ιδιαίτερα αν είναι κάποιον έργο το οποίο προκαλεί και κάποιο challenge. Τελευταίως είχαμε αναλάβει κάποια ανανεώσιμες πηγές ενέργειας με ανεμογεννήτριες κλπ. Το οποίο ήταν αρκετά challenging. Okay. Είχα κάνει κάτι παρόμοιο στο Ντουμπάι, αλλά εδώ ήταν διαφορετικό. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε περιβαλλοντολογικές ευαισθησίες και διάφορα άλλα πράγματα, το οποίο σου δημιουργά το ενδιαφέρον και σε κάνει, όπως καλά είπες, να ξυπνήσεις το πρωί και να θέλεις να πας να το διαχειριστείς. Πράγμα το οποίο, αν δεν το είχα αυτό το πράγμα, δεν ξέρω τι θα έκανα. Θα πήγαινα σε έναν καφενείο να πίνει ένα καφέ. Ήταν ένα πολύ πιο απλή καθημερινότητα. Και ακόμα και με τόσα χρόνια εμπειρίας που έχετε, που δουλέψετε κλπ. Έχετε πελάτες που, να το πω στο καταλάβω, που νομίζουν ότι ξέρουν καλύτερα από εσάς. Κοιτάξτε, έχουμε. Επειδή είπετε δημιουργικότητα, σκέφτηκα ότι εν έχει κάποιον του που τους άνθρωπος σκέφτεται, βάλετε όλο τον brain, τον εγκέφαλο να δουλέψει, έρχεται κάποιος και λέει σας κάτι που ακυρώνει ή ξέρω δυσκολεύεται. Αντρέα, να σου πω κάτι. Εάν ρωτήσεις, ξέρεις, συνήθως λένε ότι ο αρχιτέκτονας που έκαμε το έργο είναι ο πιο σπουδαίος αυτός κλπ. Ο μηχανικός που το έκαμε το structure, ο διευθυντής του έργου. Για μένα, εκείνος ο οποίος, ας το πούμε, πρέπει να θαυμάζουμε, κατά ακρίβεια είναι ο ιδιοκτήτης. Και να εξηγήσω γιατί. Okay. Έρχεται ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να είναι όλη του η περιουσία και σε εμπιστεύεται εμένα, σαν μελετητή, και θα δώσει όλη του την περιουσία την οποία έχει σε σένα, να κάνεις κάτι το οποίο εκείνος έχει στο μυαλό του και προσπαθεί να σου το μεταδώσει για να το δημιουργήσεις. Οπωσδήποτε θα πρέπει να έχει απόψεις, οπωσδήποτε πρέπει να έχει ενδιαφέρον. Εσύ πρέπει να το διαχειριστείς ανάλογα, να τον κατευθύνεις στον πλέον σωστόν τρόπο που πρέπει να τον κατευθύνεις, αλλά δεν πρέπει να αλλάξεις και το αίσθημα του ανθρώπου ο οποίος σε εμπιστεύτηκε, έβαλε τα λεφτά του κάτω και ρισκάρει, ας το πούμε έτσι. Έχει ρισκάρει πάνω σου. Σωστό. Αν ξεκινήσετε ξανά, οποιοδήποτε από τα endeavors, τέλος πάντων που ασχοληθήκατε, έχει κάτι που θα αλλάσατε? Να κρατήσετε, φαντάζομαι, αρκετά πράγματα, αλλά κάτι που θα κάνετε διαφορετικά έστω. Να σου πω δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι θα έφευγα πιο γρήγορα από τον ΚΟΑ. Okay. Είχα μείνει πολύ καιρό, νομίζω ότι έχασα χρόνο από τον ιδιωτικό τομέα. Ήταν πολύ καλή εμπειρία στον ΚΟΑ, αλλά 16 χρόνια is too much. Okay. Θα έλεγα ότι στα 10 χρόνια θα έπρεπε να είχα φύγει. Ήταν λάθος. Την άποψη είναι ότι χάσατε ευκαιρίες ή ότι ναι. ήσασταν και γίνετε λίγο complacent λόγω της φύσης? Όχι, η θέση ήταν πολύ καλή, ο οργανισμός εξαιρετικός. Απλά 16 χρόνια είναι πολλά να είσαι σε μη κρατικό οργανισμό. Ένας άνθρωπος ο οποίος νιώθει ότι είναι ανταγωνιστικός, ήταν καλά τα 10 χρόνια, έπρεπε να έφευγα στα 10, ήταν μια καλή περίοδο. Να ξεκινήσω. Το δεύτερο είναι ότι όταν είχα πάει στο Ντουμπάι πάλι, θα μπορούσα να έφευγα μερικά χρόνια πιο γρήγορα, να έχω ένα γραφείο. Τώρα είναι 4 χρονών το γραφείο μου, να έχω μια ζωή 10 χρόνια. 10 χρόνια. Ναι. Εδώ είναι. Πώς και εν το κάματε? Να σας πω, είχα αναλάβει σαν group CEO την Aljaber, ήταν ο μεγαλύτερο conglomerate κάτω, και ξεκινήσαμε ένα restructuring του οργανισμού, διότι είχε ένα μεγάλο debt και αναμίχθηκα υπερβολικά σε αυτό το restructuring, με 36 τράπεζες, με monitoring committees κλπ. Και μιλούμε για billions, όχι billion. Οπότε δεν μπορούσα να φύγω
και να το αφήσω Έτσι, εκτεθειμένο σωστό. τον οργανισμό. Όταν περίπου είχαμε κλείσει, είχαμε φτάσει σε ένα σημείο που ήταν περίπου στο τελικό στάδιο και πήρα και το OK του ιδιοκτήτη, των ιδιοκτήτων. Το ιδιοκτήτων. Ναι, ναι. I took the chance and I left. Καλά κάνουμε. Καλά κάνουμε. Άρα, έχετε ένα γραφείο τα τελευταία 4 χρόνια, ας πούμε, σε 5 χρόνια από σήμερα ή σε 10 χρόνια από σήμερα. Είναι που φαντάζεστε και τον εαυτό σας, αλλά και το γραφείο του να είναι. Σας πω, το γραφείο σίγουρα θα μετασχηματιστεί. Αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να μπούμε, όχι ήδη ξεκινήσαμε κάποιες προκαταρκτικές δουλειές με τη Σαουδική Αραβία και κάτι στο Ντουμπάι, να το κάνω λίγο πιο international, από τον κόσμο ο οποίος θα μείνει κοντά μας. Υπολογίζω ότι σε κάποια χρόνια σιγά σιγά θα αρχίσουν να μπαίνουν εκείνοι μπροστά και πιθανώς αντί Ευρυπίδου και συνεργάτες μπορεί να είναι Ευρυπίδου και Ανδρέας. Και Ανδρέας και συνεργάτες. Μάλιστα, σωστό. Μάλιστα. Και καταρχάς, πέντε μας πάρα πολλά πράγματα, μπορούσαμε να μιλούμε και πάρα πολλά. Anyway, θέλει κάποιος να ξεκινήσει ένα γραφείο. Έκαμετε, πάλι να σας το πω έτσι όσο το καταλαβαίνω, έκαμετε πράγματα τα οποία στο μυαλό του δικό μου τουλάχιστον ακούνται δύσκολα. Δηλαδή, μόνο σας εφύγετε από την Κύπρο, πήγετε στην Αμερική για να ξεκινήσετε μια σπουδή. Είσαστε συμμετέχοντας σε Ολυμπιάδα, κάτι που για την Κύπρο είναι το πιο σύνηθες, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ κόσμο. Είμαστε στην Αμερική, ξέρω εγώ, ή Αγγλία κλπ. Έκανατε πολλά πράγματα τα οποία ήταν ιδιαιτέρως περίπλοκα ή δύσκολα, όπως το λέτε. Τι συμβουλές, και ανοίξετε γραφείο σχετικά πρόσφατα δικό σας, εννοώ κάτω. Τι σύμβουλες θα διούσετε σε κάποιον που θέλει να κάνει κάτι αντίστοιχο, να ξεκινήσει κάτι το οποίο έχει να κάνει με το επιχειρήν, είτε το επιχειρήν ονομάζεται προαθλητισμός, είτε το επιχειρήν ονομάζεται επιχειρήση. Ας πω, για οποιοδήποτε νέο που θέλει να ξεκινήσει κάτι, το πρώτο πράγμα που θα του έλεγα είναι ότι πρώτα πρέπει να αποκτήσει γερές βάσεις. Και οι βάσεις μπορεί να είναι μόρφωσης, μπορεί να είναι κάποια εμπειρία σε κάποια άλλη δουλειά. Αφού θεωρήσει ότι οι βάσεις οι οποίες έχει είναι σταθερές, to take a risk. Πρέπει να είναι έτοιμο να πάρει ρίσκο. Και το τι λέω πάντοτε ακόμα και στα παιδιά μου είναι take a risk with some calculated risk and with some definite assumptions πώς θα είναι η επόμενη μέρα. Δηλαδή ζήσε την ημέρα, ζήσε το τώρα, αλλά να έχεις υπόψη σου περίπου ή να περιμένεις κάτι τι θα γίνει μετά. Και τούτον εφαρμόσετε το σίγουρα στο Ντουμπάι. Πάντοτε, ναι. Δηλαδή, ναι, πήρα τα ρίσκα μου, αλλά ήταν θα έλεγα calculated. Βέβαια, αν και μπορεί να είναι και απόλυτα calculated, αλλά δεν έπια τελείως στα τυφλά. Είχα κάτι που ανέμενα. Μάλιστα. Αθλείστε ακόμα. Ναι, αθλούμε κυρίως με το γυμναστήριο. Just to keep fit. Καλό. Αλλά παρακολουθώ τον τζούτο ανελιπώς. Ναι. Είμαστε σε καλή κατάσταση. Έχουμε εξαιρετικούς αθλητές και αρκετούς καλούς προπονητές, by the way. Πιστεύω ότι θα προχωρήσει αρκετά. Κάποιοι αθλητές μας έχουν κάνει και πολύ καλά αποτελέσματα διεθνώς. Αναμένω ότι στα επόμενα μερικά χρόνια, γιατί είδα νεαρούς αθλητές που να ανεβαίνουν γρήγορα, θα έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα, ιδιαίτερα λόγω και της σχέσης μας με την Ελλάδα, η οποία Ελλάδα έχει πρωταθλητές με Ολυμπιακά μετάλλια στον τζούτο. Είναι, χωρίς να ξέρω πολλά, είναι παραδοσιακή δύναμη ίσως, νομίζω, η Ελλάδα. Η Ελλάδα στον τζούτο είχε έναν αθλητή ο οποίος ήταν μοναδικός παγκοσμίως, ο Ηλίας, ο οποίος πήρε χρυσό μετάλλιο. Ο Ηλίας ο Ηλιάδης. Ηλιάδης του Βυθαντού. Όχι, Ηλίας, κάτι δεν θέλω να το επιθετώ, ο οποίος άφηκε εποχή στον τζούτο και με εκείνη τη βάση έχει εξελιχθεί και διάφοροι άλλοι αθλητές. Και είπατε ότι είσαστε ακόμα γενικός γραμματέας της Όλη. Ναι. Αν μπορείτε να μας πείτε με 5-6 πράγματα ή επιγραμματικά ή όπως θέλετε, τι προσπαθείτε να κάνετε διαχρονικά με την... Οι όλοι ουσιαστικά έχουν δύο τομείς τους οποίους τους ενδιαφέρει. Είναι η κοινωνική προσφορά, λόγω του ότι μιλούμε για Olympians, αθλητές οι οποίοι έχουν πάει σε Ολυμπιακούς Αγώνες, επομένως είναι σε διεθνές επίπεδο υψηλό. Άρα μπορούν να προσφέρουν στην κοινωνία σε διάφορους τομείς, από education, από παραδείγματα, από συμμετοχές κλπ. Και το δεύτερο, πέραν της κοινωνικής, ας το πούμε,
προσφοράς, η προσφορά προς τους ίδιους τους αθλητές. Ένας αθλητής για να πάει Ολυμπιακούς Αγώνες σημαίνει ότι για αρκετά χρόνια της ζωής του δεν έκαμε τίποτε άλλο εκτός από το να προπονείται και να αγωνίζεται πολύ σκληρά. Συνεπώς, για παράδειγμα, δεν δούλευε κάπου να του βάλουν κοινωνικές ασφαλίσεις, δεν τέλειωσε και ξαφνικά έχει να πάρει έναν εφάπαξ ή κάτι. Έκαμε ό,τι μπορούσε και τελικά τι γίνεται, μπαίνει στην αγορά και δεν ξέρει ούτε ο ίδιος τι να κάνει. Ναι. Εκεί είναι που σαν όλοι προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να βοηθήσουμε to make them rediscover themselves, να τους βάλουμε στην αγορά, να τους βοηθήσουμε με education, προγράμματα κλπ. Να βοηθήσει το κράτος με διάφορους τρόπους και να τους καθοδηγήσουμε, ούτως ώστε να ζήσουν μια αξιοπρεπή ζωή και μετά τον αθλητισμό. Και εγώ είμαι ευχαριστημένος κλείνοντας. Είσαστε, ο κ. Πανίκος, είναι ευχαριστημένος με την καθημερινότητα, είναι ευχαριστημένος για που έκαμε, για μου κάμνει. Εντάξει, είμαι ευχαριστημένος με την οικογένεια μου και το ότι είμαι στον τόπο μου, με τους φίλους μου, τους συγγενείς μου κλπ. Πρέπει να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος. Καλώς. Μάλιστα. Εγώ είμαι πάρα πολύ happy. Είπαμε πολλά πράγματα. Έχετε κάτι που θέλετε να προσθέσετε καταρχάς? Τίποτε? Δεν έχω κάτι ιδιαίτερο να προσθέσω, πέραν του να πω ότι είμαστε ανοιχτοί για όποιον ενδιαφέρεται να κάνει κάποιο σοβαρό έργο σαν εταιρεία. Προφανώς, να το μελετήσουμε μαζί. Μπορούμε και στο άρθρο μου να βγει να βάλουμε και κάποια στοιχεία, να μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει και παραπάνω. Βεβαίως. Προφανώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ, χαρά Άρεσαν μου, ήταν πολλές οι κουβέντες και τέλος πάντων ταξιδέψατε σε όλο τον κόσμο. Μπράβο σας, αν αξίζει κάτι που λέω εγώ, τέλος πάντων. Να είστε καλά. Καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Ότι επιθυμείτε υγεία καταρχάς και σε εσάς και στους οικείους σας και υγεία στο γραφείο σας και επαγγελματικές επιτυχίες. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εσάς. Πατήστε like, πατήστε subscribe, δείτε τα βίντεο μας. Δώστε μας αγάπη και θα συνεχίσουμε να φέρνουμε αξιόλογους κυρίους και κυρίες όπως τον κύριο Μανίκο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριος. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλό υπόλοιπο.